Προσέξτε πώς φεύγετε. Από εδώ και πέρα. Να σας βάλουμε μια σφραγίδα ότι έχετε περάσει από τον μπαμ. Ναι, τώρα. Στο κούτερο το γράφει. 1, 2, 3. Τι έτσι θέλει να φύγουμε. Εμείς δεν θα φύγουμε, ρίξτε τους τίτλους. Τα νερά. Συνέντευξη τύπου, κυρίες και κύριοι, έδωσε ο Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης για αυτή την παράσταση που σκηνοθετεί την 12η νύχτα. Μαζεύτηκαν λοιπόν εδώ στο Αμόρε διάφοροι δημοσιογράφοι, διακεκριμένοι σαφώς, για να του θέσουν ερωτήσεις για το έργο. Τι συνέβη, ας το παρακολουθήσουμε και αμέσως μετά το σχολιάσουμε. Όταν θα είσαστε έτοιμοι να μας πείτε. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Συλλόγου Αποφύτων Κολεγίου Αθηνών. Το όνομά μου είναι Αντώνης Βουράκης. Είμαι υπεύθυνος της θεατρικής ομάδος του Κολεγίου Αθηνών, των Αποφύτων. Αποφασίσαμε μέσα στις δραστηριότητες τις υπόλοιπες τις οποίες έχει ο Σύλλογος να δημιουργήσουμε και μια θεατρική ομάδα. Έχοντας τα τελευταία 2 χρόνια την αμέριστη βοήθεια του συναποφύτου μας, του Κωνσταντίνου του Μαρκουλάκη. Πιστεύω ότι μέσω αυτού θα βγει κάτι καλό. Αν θέλετε, τις ερωτήσεις σας. Λέγομαι Ιωάννη και είμαι από τα Νέα. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω να μου πείτε λίγα λόγια για το έργο, το θέμα του έργου και γιατί επιλέξατε ως συγκεκριμένα το 12η νύχτα του Σέξπιρ. Είναι μία από τις εντός εισαγωγικών, ιδιαίτερα και όρος είναι και επικίνδυνος, ποιητικότερες κομμωδίες του Σέξπιρ. Δεν νομίζω ότι είναι κομμωδία από τις κομμωδίες που σε κάνουν να τρελαίνεσαι από τα γέλια. Υπάρχουν άλλες κομμωδίες δικές του ή άλλων συγγραφέων που είναι αυτό που λέμε καθαρές κομμωδίες. Αυτό πάντως που αγαπώ πολύ στο 12η νύχτα είναι πρώτον το πώς ενώ τη θεωρούμε κομμωδία έχει από πίσω παντού σαν μοτίβο μια μελαγχολία και μια πικρία. Ένα αυτό. Και δεύτερον, εμένα σαν άνθρωπο προσωπικά με αφορά πολύ η θεματολογία του έρωτας και αν είναι δυνατόν να αποκτηθεί. Οπότε καλύτερα πιστεύω να ελπίζουμε σε αυτόν παρά να μην ελπίζουμε. Έτσι δεν είναι? Δεν θέλω λοιπόν να είμαι αφελής. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ποια είναι τα προβλήματα του έρωτα και της αγάπης. Γνωρίζω ενώ στο μέτρο που έχω φτάσει, στην ηλικία που έχω φτάσει. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να δίνει κανείς τροφή στην ελπίδα και πρέπει να δίνει κανείς τροφή στο παραμύθι και στη δυνατότητά του να ελπίζει και να είναι παιδί. Αυτό που χρειάζεται στη σκηνοθεσία είναι 2 πράγματα. Η ικανότητα πρώτον να... Σας παρακαλώ, σας είπα τα κινητά, όχι. Με καλύτερο ρόλους. Έτσι. Και 2, η ικανότητα του να το δώσεις αυτό το πράγμα, να επικοινωνήσεις. Οπότε ο σκηνοθέτης χρειάζεται την ικανότητα να δημιουργήσει έναν κόσμο και δεύτερον... Ναι. Εγώ τίποτα. Όλα καλά. Λοιπόν, ο σκηνοθέτης δηλαδή χρειάζεται την δυνατότητα να δημιουργήσει έναν κόσμο πρώτον και δεύτερον να καταφέρει να τον επικοινωνήσει. Πρώτα στους ηθοποιούς του και στους συνεργάτες του και μετά στο κοινό. Έχετε αποφασίσει πού θα πάτε διακοπές? Δεν το έχω σκεφτεί, αλλά την Τετάρτη αρχίζουν για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια 3 μήνες διακοπών. Κανονικών, καθαρών. Ναι, δεν το έχω σκεφτεί. Από μεθαύριο. Που παραδίδω. Από αύριο δηλαδή. Δεν θα είμαστε μόνοι μας, ναι. Όχι, δεν θα φύγω, αλλά έχω διακοπές. Δεν ξέρω πότε. Έχω ανηλυμένες υποχρεώσεις, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν είναι μυστικό, απλώς δεν ξέρω. Δεν ξέρω ακόμα, ναι. Η Πάτμος. Ναι, πηγαίνω συχνά. Πιστεύετε ότι ο έρωτας μπορεί να σας οδηγήσει σε ακραίες καταστάσεις? Και αν έχετε φτάσει εσείς? Τώρα αυτό είναι προσωπικό, μη συζητάμε για προσωπικά. Είσαι μόνος σου, την περίοδο. Επίσης δεν απαντούμε. Μα τότε τέτοια, δεν θα πούμε για το έργο, να πούμε για τη μικρή δυστροφία, να πούμε για τέτοια πράγματα. Αν είμαι μόνος με την περίοδο, είναι ερώτηση. Όχι, δεν απαντώ σε τέτοια. Εδώ δεν απαντώ σε...
κάνουν μια σοβαρή δουλειά οι άνθρωποι και εσείς δεν υποβαθμίζετε. Όχι, μείνετε στο θέμα. Για όνομα του Θεού τώρα. Στο θέμα, στο θέμα. Σωστά τη δουλειά σας, όχι με αυτόν τον τρόπο. Στο θέμα το συγκεκριμένο. Έχουμε άλλα. Ετοιμάζεται κάποια τηλεόραση τηλεόραση. Όχι, δεν θα δουλέψει τηλεόραση. Πρέπει νομίζω κανείς να βρίσκει κάθε φορά κάτι το οποίο να τον ενδιαφέρει πάρα πολύ για να αξίζει τον κόπο. Τι είναι στο γραμμένο, μου ζωγραφεί. Ναι. Εντάξει, να σου πω. Κάτσε, ωραία, να σου πω κάτι. Τι είναι στο σωλή. Στην Γαβρίδα εκεί ελπιδάκι. Και η κυρία Ανοπλή εδώ πέρα δεν είναι. Να σας πω όμως, μην τους βγάλετε όλους έξω γιατί θα σταματήσει έτσι η συνέντευξη. Με την επόμενη φασαρία θα σας έχω βγάλει όλους έξω. Θα μου κάνετε τη χάρη να το ρυθμίσω εγώ το υπόλοιπο. Ευχαριστώ. Αν σε ρωτήσω με τρόπο ξεκουράζεις, θα μου απαντήσεις, πράγματι σωστό. Όχι, θέλω να τελειώνω, οπότε αν υπάρχει κάτι άλλο, γιατί έχω να κάνω πολύ σοβαρή δουλειά. Σας παρακαλώ. Έλα τώρα και εσύ έξω. Ναι, θα σας απαντήσουμε. Όλοι έξω, παρακαλώ. Τι παρακαλώ. Λοιπόν, τελειώσαμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας. Φώναξε τον Ένα χειροκρότημα κυρίες και κύριοι για τις πρωταγωνίστριες καταρχήν και για τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη. Ήταν πάρα πολύ καλό. Λέω απέκτησε ο κύριος Βουράκης σωματοφύλακα. Θα πρέπει να πούμε, θα το αποκαλύψω έτσι, ότι ο κύριος Βουράκης είναι ένας από τους συνεργούς μας. Παρακολουθήσαμε μαθήματα απλής ακρόασης. Πώς πρέπει να παρακολουθείτε σωστά, χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα, ειδικά όταν μιλάει ο Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης. Να έρθετε όλοι να παρακολουθήσετε την παράσταση. Ένα χειροκρότημα σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια. Κωνσταντίνε, σ' ακούω. Πρέπει να σου πω ότι μερικά πράγματα με παραξένεψαν από την αρχή σε αυτή τη συνέντευξη. Τύπου πολύ. Απλώς ήμουν σε μια φοβερή εγρήγορση, γιατί αμέσως μετά ήταν γενική δοκιμή και τα άφησα να περάσουν. Καταρχήν μου φάνηκε περίεργο πάρα πολύ το συνέντευξη τύπου. Εδώ πέρα πολλές φορές για τα επαγγελματικά θέατρα δεν δίνονται πια συνέντευξη τύπου. Τώρα ερασιτεχνικός, θίασος, συνέντευξη τύπου. Ναι, αλλά είναι το κολέγιο Αθηνών που είναι έτσι. Ναι. Έχει ένα background. Δεν την. Ναι. Εν τω μεταξύ πρέπει να σου πω ότι ήταν εκπληκτικά καλές. Ήταν πάρα πολύ καλοί όλοι. Και ο άνθρωπος που έκανε το σωματοφύλακα. Και οι δύο κυρίες κυρίως, που η μία έκανε τη δημοσιογράφο των νέων, νομίζω, και η άλλη έκανε τη δημοσιογράφο από το σοκ, τι είπε, δεν θυμάμαι. Ναι, ναι. Ήταν πάρα πολύ καλοί όλοι στους ρόλους τους. Σύρθηκες κάποια στιγμή φάρσα από πίσω. Την πρώτη φορά που έβγαλε κάποιον έξω δεν πολύ κατάλαβα τι συνέβη. Τη δεύτερη φορά άρχισε να μου φαίνεται περίεργο. Την τρίτη φορά, όπως παρατήρησες, κάποια στιγμή, δηλαδή το μόνο σχόλιο που έκανε ήταν αν θέλετε να ρυθμίσω εγώ τη συνέντευξη. Ρυθμίσω εγώ τα χαστούκια στους δημοσιογράφους με τον δικό μου τρόπο. Όταν είδες στο χαστούκι, εκεί πρέπει λίγο να. Εκεί ήταν λιγάκι έντονο το πράγμα. Ναι. Αλήθεια είναι, ναι. Αν και συνηθίζονται τα χαστούκια τα τελευταία. Εκεί είναι πια που άρχισα να. Δηλαδή είπαμε. Δεν σε αρέσει η βία. Γύρισε στον Αντώνη και του λέει είναι πλάκα αυτό. Και μου κάνει. Ναι. Και όταν έβγαλε και όταν είχαν μείνει πια μόνο δύο, λέω δεν μπορεί, μου αποκλείται, είναι πλάκα. Τι έχεις να δηλώσεις για τα χαστούκια γενικότερα, γιατί τελευταία. Δεν είμαι υπέρ. Δεν είσαι υπεργενικός. Ούτε ένα χαστούκι σε μια γυναίκα είναι θυμητό. Όχι. Ακόμα και σε ένα παθιασμένο έρωτα. Η βία σε κανέναν άνθρωπο. Ο Σέξπιρ το υιοθετεί το χαστούκι. Θα λέγαμε